Το Βασίλη του Χατζηπαναγίου που έχει έρθει, το ξέρετε? Α, όπου, πού τον έχετε δει? Στο YouTube, που, τηλεόραση? Ξέρατε τι έκανε? Είχα γράψει αυτό και πήγαινε μέσα πες. όταν ήταν ποδοσφαιριστής. Είχα δει στην τηλεόραση. Μάλιστα. Περίμενα άλλη μία. Ωραία, εντάξει. Ναι. Θα είχατε αυτή. Πάμε παιδιά, μεγάλη συνεργασία στους ηλεκτρικούς. Πάμε τους Ατζητά. Πάμε τους Ατ. Πάμε. Έξε. Έντρα το ψηλό μπροστά. Πάρτε πρόσια. Πήγε πάλι. Όλους. Δεν έκανε ζωή. Να είστε καλά. Πήγαινε αγαπητέ. Τι ομάδα είναι ο πιτσιρικάς ο Αυτό που ζωή κάνει γάβρος. Γάβρος είναι και όλοι γάβροι είναι. Τι κάνει ο άντρας. Ωραία. Πάρτε τους Ατ. Τελικό ας πούμε προχωρήσουμε είναι η Βραζιλία. Πάρτε τους Ατ. Ναι, πες είναι τελικό η Βραζιλία. Έλα Παύλο. Σήκωσε. Τον Κοσμά θέλουμε και το Δρόσο. Λοιπόν, με δυο κινήσεις με την μπάλα, ξανά σιγά σιγά ο κύριος Βασίλης εξουδετερώσε τον αντίπαλο. Σιγά σιγά. Και φεύγει. Έτσι, κίνηση. Πάνε πάνω το μακάρι. Αυτά είναι σίγουρα. Παύλο, πιο πίσω. Για να παίξουν μπάλα. Παύλο. Πέτρο. Να σου πω, από εκεί θα δείχνησω και εμένα, εγώ είναι καλό. Πιάσανε τώρα με το σουβλάκι. Εχθές είπε ότι δεν έφαγε ούτε ένα καλαμάκι ο Κοσμάς. Καλά, 1 κιλό καλαμάκια. Πρώτη Αυγούστου θα τον εισηγήσουμε. Ήσουν εκεί για να δεις. Αλλά τώρα έχουμε κόντρα μεταξύ... Για και ο Μήπης μου λέει και αυτός εχθές δεν έφαγε. Διακρίθησαν οι Χαλβαδάκης, Δημάκης. Ναι ρε, γιατί να μήτε ρε. Δημάκης, χωρίς να υστερήσουν οι υπόλοιποι. Κιτάν, Κοκκινάκης, Χαλβαδάκης, Χυριακάκης, Μαντελής, Δημάκης, Πετράκης, Κατσανικάκης.